παίρνουμε πίεση με το πιεσόμετρο Microlife, το B3, με την τεχνολογία MAM. Πατώντας αυτό το κουμπί, απενεργοποίησα την τεχνολογία MAM. Είναι δηλαδή για μέτρηση με μια φορά μέτρηση. Πατώντας το, εμφανίζεται εδώ η ένδειξη MAM, που είναι για τριπλή μέτρηση, που βγάζει το μέσο όρο. Λοιπόν, το πατάμε, εμφανίζεται στην οθόνη το MAM, βάζουμε στο χέρι μας την περιχειρίδα, στο αριστερό, κανονίζουμε το κίτρινο να είναι εδώ, το τεντώνουμε να κολλήσει και το μικρό αυτοκόλλητο και το τελικό και πατάμε το on. Όπως είπαμε, είναι για τριπλή μέτρηση. Το MAM έχει εμφανιστεί εδώ. Έχει ανάψει η ένδειξη OK το check. Σημαίνει ότι το βάλαμε σωστά το περιβραχιόνιο στο χέρι μας. Μπαίνουμε στη δεύτερη μέτρηση αυτομάτως. Το 2 σημαίνει ότι μπαίνουμε σιγά σιγά στη δεύτερη μέτρηση. Ξεκινάει η δεύτερη μέτρηση. Σιγά σιγά μπαίνουμε στην τρίτη. Εμφανίζεται ο αριθμός 3 εδώ πέρα. Ξεκινάει η τρίτη μέτρηση τώρα, που είναι και η τελευταία. Λοιπόν, αυτός είναι ο μέσος όρος 3 μετρήσεων με την τεχνολογία MAM, όπως σας είπα. Εδώ έχει το βελάκι που σημαίνει ότι είναι λίγο υψηλή η πίεση, γιατί είναι στο κόκκινο, μεγάλη πίεση, μικρή πίεση και παλμή της καρδιάς. Microlife B3 με την τεχνολογία MAM των 3 μετρήσεων, αφού πρώτα έχουμε πατήσει το κουμπί MAM. Το κλείνουμε από εδώ. Αν θέλουμε να απενεργοποιήσουμε το MAM, δηλαδή να είναι μια και έξω η μέτρηση, πατάμε αυτό και δεν εμφανίζεται εδώ. Ευχαριστώ πολύ.